Σχεδιάζεις, μωρό μου? Ναι, αγάπη μου, αλλά δεν έχω τελειώσει ακόμα, οπότε μην το δεις ακόμα, δεν υπάρχει. Καλά, λοιπόν, πήρα μια πάρα πολύ ωραία ταινία για το βράδυ, όπου είναι ένα ζευγάρι το οποίο είναι πάμφτωχο και αποφασίζει να παντρευτεί και μετά όλα φτιάχνουν στη ζωή του. Έλα με τώρα αυτές οι βλακίες τώρα του Hollywood, ταινίες τώρα, είναι δυνατόν. Στην πραγματική ζωή αυτό το ζευγάρι, αυτή η εξαθλίωση που θα περνούσε θα τους οδηγούσε τη σχέση τους σε μαρασμό. Θα χωρίζανε, κατάλαβες, δεν θα κάνανε σεξ μεταξύ τους. Αυτός θα βρει καιρωμένη, αυτή θα βρει κεραστή. Πάντως και εμείς τώρα τελευταία δεν κάνουμε πολύ σεξ. Βρε χαζό. Εμάς είναι άλλο. Κατάλαβες, εμείς το κάνουμε από άποψη. Απέχουμε από τον αρνητικό τομέα για να επανέλθουμε αργότερα δρυμύτεροι. Α, αυτό κάνουμε. Δεν το είχα καταλάβει. Δηλαδή δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Είναι δυνατό, τι μου λες τώρα, τι πρόβλημα αγάπη μου. Κανένα απολύτως πρόβλημα. Ίσα-ίσα. Άμα υπάρχει τόσο μεγάλο θέμα, άσε με να επανορθώσω. Είσαι τόσο γλυκός. Συγγνώμη, αλλά δεν ξέρω, ώρες με πιάνουν κάτι ανασφάλειες, ότι σκέφτεσαι ακόμα τη Λουκία, ότι δεν μπορείς να την ξεπεράσεις. Για όνομα του Θεού, ρε μωρό μου, δηλαδή, έλα, με βγάζει από τα ρούχα μου τώρα αυτή τη στιγμή. Με τη Λουκία και το σοκολάτι σε λίγο θα είμαστε κουμπάρι. Το οικονομικό θα μας. Σκέφτομαι, ανοίγουμε σπίτι σε λίγο. Αν ανοίξουμε σπίτι, χρειαζόμαστε 300-400.000, 1.000.000 ευρώ και τα πρώτα έξω. Έτσι, μόνο μου, τόσο πολλά. Πολλά είναι. Ναι, θα αρχίσουμε. Ναι, αλλά μετά, εγώ θα σε έχω Βασίλισσα. Βασίλισσα,